Καλό απόγευμα φίλες και φίλοι τηλεθεατές του ΑΟΦ TV από το Σύσι, όπου σε λίγα λεπτά θα ξεκινήσει το παιχνίδι για την 24η αγωνιστική της ΑΕ Σιθίου ανάμεσα στον ΑΟ Βραχασίου και τον αθλητικό όμιλο Σταυροχωρίου Κουτσουρά. Αυτό γίνεται χάρη στους χορηγούς, οι οποίοι από φέτος στηρίζουν πάρα πολύ έντονα την προσπάθεια και του ΑΟΦ TV και του ΑΟ Βραχασίου. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας για την σταθερότητά τους, τη στήριξή τους, τη βοήθειά τους προς όλη αυτή την προσπάθεια, τη συλλογική προσπάθεια που γίνεται φέτος στον ΑΟ Βραχασίου, και μέσω αυτής της προσπάθειας για ποιοτική αναβάθμιση του αντικειμένου είναι και το κανάλι μας, το ΑΟΦ TV, το οποίο έχει την ευκαιρία και σας παρουσιάζει στιγμιότυπα όλων των αγώνων του ΑΟ Βραχασίου εντός έδρας, και επίσης χάρη στην παρουσία των χορηγών μας δείξαμε με πάρα πολύ καλές προδιαγραφές και συνθήκες τους μεγάλους αγώνες του ΑΟ Βραχασίου σε ζωντανή μετάδοση. Βλέπουμε λοιπόν τους ποδοσφαιριστές και τη διαιτησία, τον κύριο Νίκο Πάγκαλο, την πρώτη βοηθό την κυρία Μανώλα Δαμάκη και το δεύτερο βοηθό τον κύριο Ραφαήλ Μπετίνη να εισέρχονται στον αγωνιστικό χώρο. Πρώτοι θα χαιρετήσουν οι φιλοξενούμενοι του ΑΟΣ Κουτσουρά του Μανώλη Μιλονάκη και δεύτεροι οι γηπεδούχοι του προπονητή Γεώργιου Ποντίκαλη. Να πούμε ότι στη βαθμολογία η Νεάπολη έχει 65 βαθμούς, η Νίκη 59. Τα τυπικά απομένουν για να κατακτήσει η ομάδα του Αντώνη Γιαννακάκη το τέταρτο πρωτάθλημα της ιστορίας της. 54 έχει ο Βραχασιός στην τρίτη θέση, 50 η Αναγέννηση με ένα παιχνίδι λιγότερο, 48 ο Κόρφος Ελούντας, 35 ο Φιεράπετρας έκτος, στην 7η θέση ο Ασί με 33. Ο Κουτσουράς, ο ΑΟΣΚ, βρίσκεται στην 8η θέση με 27 βαθμούς, ένατος ο Πύργος με 25, δέκατα τα Λακόνια με 22, και από εκεί και κάτω είναι οι θέσεις που οδηγούν ή τουλάχιστον μέχρι στιγμής οδηγούν στη Β' κατηγορία. Ο Ήτανος με 21, η Σκοπή με 16 και η Κριτσά με 9. Κρατήστε ένα αστερίσκο, καθώς ο Ήτανος, η 11η θέση δηλαδή, ίσως να διατηρήσει την ομάδα που θα την καταλάβει στην Α κατηγορία. Αυτό θα το δούμε ανάλογα με το τι θα κάνει ο ΑΟΑΝ και ο πρωταθλητής Νομούλας Σιθίου. Και μέχρι να γίνει η σέντρα, να πούμε και ξανά τις 11 των δύο ομάδων, όπου για τον φιλοξενούμενο ΑΟΣΚ, ο Πολυκάρπου, ο Γοριδάρης, ο Δασκαλάκης, ο Χατίγια, ο Κουτσουδάκης, ο Ζανιάς, ο Μπούζη, ο Δουρμαντάκης, ο Παρασκευόπουλος, ο Μπουγάς και ο Καρίδης, ενώ για τον ΑΟΒ, Αντωνάκης, Μεταξαράκης, Λαπιδάκης, Γκερδούκη, Βλαχάκης, Κοκολάκης, Γκέγκα, Μπάχα, Χατζιάη, Κωνσταντίνης, Περάκης. Ξεκίνησε το παιχνίδι με τους φιλοξενούμενους στη σέντρα, και που είναι ο Μεταξαράκης. Κάνει το Μεταξαράκη, εντυπωσιακή επέμβαση από τον Πολυκάρπου. Πολύ καλό σούτ από τον Γιώργο Μεταξαράκη για τον Μπάχα. Ο Μπάχα κόπηκε ο Χατζιάη, το σούτ του Κοκολάκη, το 1-0. Να το 1-0 από τον Αποστόλη Κοκολάκη στο 4. Νωρίς λοιπόν ο ΑΟΒ ανοίγει το σκορ σε μια φάση διαρκείας. Ξεκίνησε με την απόκρουση και το κόρνερ από τον Πολυκάρπου, το σούτ του Μεταξαράκη, και τώρα ο Αποστόλης Κοκολάκης σκοράρει και κάνει το 1-0 στο 4ο λεπτό. Εδώ Χατίγια χάνει από τον Κωνσταντινίδη, κλέβει ο Κωνσταντινίδης, πάσα του Χατζιάη για τον Περάκη. Ο Περάκης από αντικανονική θέση πλασάρει, τον γκολ δεν μετράει. Offside λοιπόν, το υποδεικνύει ο κύριος Μπετίνης, ο δεύτερος βοηθός, στο 6ο λεπτό του ΑΟ Βραχασίου. Εδώ ο Γκερδούκη πάρα πολύ αραμπαλιά, ο Βλαχάκης δεν είναι offside, θα πλασάρει, θα μπλοκάρει ο Πολυκάρπου, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Η πάσα για τον Χατζιάη μέσα στην περιοχή, αυτός γυρίζει για τον Περάκη, ο Περάκης είναι σε θέση βολής, στρώνει για τον Μπάχα το shoot out. Ο Χατίγια, ο Ζανιάς κάνει το λάθος, εκεί που είναι ο Χατζιάη κρατάει, κάνει την προσποίηση, θα δώσει δεξιά για τον Γκέγκα, ο οποίος θα προλάβει και θα βγάλει τη σέντρα. Ο Περάκης πλασάρει, 2-0. Να το 2-0 λοιπόν, με τον Δανίλ Περάκη, σκοράρει και αυτός από την ωραία σέντρα του Γκέγκα στο 11ο λεπτό. Και θα δούμε, βλέπουμε δηλαδή, είναι ξεκάθαρο ποιος έχει επηρεαστεί θετικά και ποιος αρνητικά. Εδώ η σέντρα του Βλαχάκη, η κεφαλιά του Χατζιάη είναι έξω, αλλά είναι offside όμως, ο επιθετικός, ο πρώτος σκόρερ του ΑΟ Βραχασίου. Υπάρχουν πάρα πολλά άξια καταγραφής ιστορικά δεδομένα για τους δύο συλλόγους. Θα δούμε τώρα τη φάση, εδώ η μπάλα φτάνει στο Βλαχάκη, μέσα δεξιά, Βλαχάκης πλασάρει, δοκάρει και μέσα, 3-0. Ωραίος συνδυασμός με τον Δανίλ Περάκη, και ο Μανώλης Βλαχάκης κάνει το 3-0 στο 15ο λεπτό. Δεν πέρασε για το Χατίγια, ο Μπάχα πίσω με τη μία, ο Χατζιάη αριστερά για τον Λαπιδάκη.
Ο Λαπιδάκης θα κάνει τη σέντρα, πέρασε από όλους, πάει να κάνει τον κοντρόλ ο Χατζιάη, πατάει περιοχή και κόπηκε. Ο Γκερδούτσι είχε περάξει κάνει τον κοντρόλ, αλλά είναι στη θέση offside. Υποδεικνύεται γρήγορα από τον κύριο Μπετίνη στο 20ο λεπτό. Δεν είχε υποβοηθηθεί, πάλα πέρασε για τον Μπούζη δεξιά. Ο Μπούζη μέσα στην περιοχή βγάζει τη σέντρα, εύκολα ο Αντωνάκης θα μαζέψει. Αυτή είναι η πρώτη τελική που κάνει ο ΑΟΣΚ στο 24ο λεπτό. Ο Βλαχάκης για τον Κόντι Χατζιάη, τον πρώτο σκόρερ του ΑΟ Βραχασίου με 16 τέρματα φέτος. Άλλη μια χρονιά παραγωγική για τον παίχτη του ΑΟΒ. Εδώ πάει να κρεμάσει και το κάνει ο Χατζιάη 4-0. Πανέξυπνο γκολ, δείγμα της κλάσης, της ποιότητας και της τεχνικής κατάρτισης του Κόντι Χατζιάη. Το μνημονεύαμε δευτερόλεπτα πριν και βλέπετε τι ωραίο γκολ πετυχαίνει στο 25ο λεπτό. Το σκορ γίνεται 4-0. Γκέγκα η πάσα για τον Περάκη. Offside. Σηκώνει αμέσως ο κύριος Μπετίνης, ο δεύτερος βοηθός, ο Ραφαήλ Μπετίνης. Έτσι πάει μπάλα ο Μπούζη. Ο Μπούζη κατά μέτωπον, ο Μπούζη περνάει πάρα πολύ ωραία προσπάθεια. Από τον εδώ η σέντρα που γίνεται, έκοψε ο Γκέγκα. Πάσα του Κοκολάκη, ωραία για τον Βλαχάκη από δεξιά. Ο Βλαχάκης βγάζει την παράλληλη σέντρα. Το πλασέ του Μπάχα, σαν πάσα εξελίχθηκε και έχουμε γκολ από τον Κωνσταντινίδη που ακυρώνεται. Ο Μπάχα, έχω την εντύπωση ότι προσπάθησε να πλασάρει, όχι να δώσει πάσα. Σαν πάσα τελικά του βγήκε. Ο Κωνσταντινίδης το γκολ δεν μετράει. Εδώ η σέντρα του Χατζιάη για τον Περάκη, κάνει αυτό το κοντρόλ με πάσα με το στήθος για τον Γκέγκα. Ο Γκέγκα τα κουνάει, ψαλίδι με συγχωρείτε, out. Ο Χατζιάη για τον Κωνσταντινίδη. Κωνσταντινίδης δεξιά για τον Βλαχάκη. Είμαστε στο 39 προς 40. Η σέντρα του Βλαχάκη. Κεφαλιά του Περάκη, κακή έξοδος του Πολυκάρπου και 5-0. Ο Δανίλ Περάκης κάνει το 5-0, πετυχαίνει το δεύτερο του γκολ στο 40. Θα πάει να περάσει για τον Δουρμαντάκη. Για να δούμε τον Δουρμαντάκη. Ο Δουρμαντάκης με τα κουνάκια για τον Καρίδη. Ο Καρίδης βγάζει τη σέντρα. Η μπάλα πέρασε. Το σου του Χατζija, καλό κοντράρι, κόρνερ. Εντάξει, είναι λογικό να του λείπουν κάποια άλλα χαρακτηριστικά. Φυσικά εδώ η μπάλα πέρασε, κάνει φάουλ ο Χατζija. Και τέλος ημιχρόνου. 5-0, φίλες και φίλοι τηλεθεατές του ΑΟ Βραχασίου, του ΑΟΒ TV. Στο 4 ο Αποστόλης Κοκολάκης άνοιξε το σκορ, στο 11 ο Δανίλ Περάκης έκανε το 2-0, στο 15 ο Μανώλης Βλαχάκης το 3-0, στο 25 ο Χατζιάη το 4-0 και στο 40 ο Δανίλ Περάκης με το δεύτερο προσωπικό του γκολ έκανε στο πρώτο ημίχρονο ΑΟ Βραχασίου, ΑΟΣ Κουτσουράς 5-0. Εμείς επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Με αυτό να πούμε ότι ο Χατζιάη και ο Βλαχάκης είχαν σκοράρει και την προηγούμενη πάσα του Γκερδούτσι, το ίδιο σκηνικό, το ίδιο μοτίβο, μαζεύει ο Πολυκάρπου. Είναι μόνος του μπροστά, δεν υπάρχει βοήθεια στην πίεση. Ο Γκερδούτσι για το Χατζιάη, πλασέ με τη μία, σε 2 χρόνους μαζεύει. Ο Γκερδούτσι πάσα για το Χατζιάη, βγαίνει αυτός τέτα-τέτ με τη βοήθεια της κόντρας, αλλά το πλασέ του είναι κακό, περνάει out. Ο Χατζιάη κρατάει, αλλάζει με τον Γκερδούτσι στα δεξιά. Η σέντρα μπλοκάρει ο Πολυκάρπου. Η πάσα δεν την κατάλαβε ο Γκερδούτσι, μάλλον άρχισε να την αντιληφθεί, το σούτ είναι καλό, έξω. Το κόρνερ έχει εκτελεστεί, μόνο στον Γκερδούτσι εδώ, ο Χατζιάη και αυτός μέσα στην περιοχή. Κάνει το σούτ, το Πολυκάρπου σε 2 χρόνους θα μαζέψει. Υποβασταζόμενος βγαίνει εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Μπούζη και ο Περιστάκης τον προσπαθούν να τον οδηγήσουν έξω. Danilo, έλα έξω. Έλα έξω. Δεν υπάρχει παίχτης να αντικαταστήσει το Χατζija. Θα βγει λοιπόν και ο Περάκης σε μια κίνηση fair play από τον προπονητή του ΑΟ Βραχασίου, τον Γιώργο τον Ποντίκαλη. Έτσι λοιπόν θα παίξει και ο ΑΟ Βραχασίου με 10 παίχτες. Ήταν επόμενο. Εδώ η πάσα του Θεοχαράκη φεύγει πίσω από τη σέντρα ο Μπούζη. Γι' αυτό είναι offside. Όχι offside λέει ο διαιτής. Εδώ τον γκολ δεν θα μετρήσει. Το πλασέ του Μπούζη ήταν ωραίο με φάλτσο, αλλά ο Ραφαήλ Μπετίνης τον υπέδειξε ως offside, μάλλον ενδεχομένως να έχει φύγει λίγο πιο νωρίς από ό,τι έπρεπε και φεύγει μπροστά. Ο Μπούζη δεν είναι offside και πάει να βγάλει μια φάση από δεξιά. Μπούζη πάντα, το σουτ και γκολ. Ωραίο γκολ από τον Μπούζη, 5-1 στο 88.
Κωνσταντινίδης κάνει την προσποίηση. Κρατάει ο Κωνσταντινίδης. Έχασα τον Παπαϊωάννου και τώρα πάει να βγει μπροστά ο Ζανιάς. Η πάσα του για τον Μπούζη δεν είναι καλή. Και τέλος του παιχνιδιού. Στο 90 λεπτό, 91ο λεπτό, ο κύριος Πάγκαλος σφυρίζει το τέλος του αγώνα εδώ στο Σύση. ΑΟ Βραχασίου, ΑΟΣ Κουτσούρας 5-1 σε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Παράσταση για ένα ρόλο φυσικά για τον ΑΟΒ, ο οποίος στο πρώτο ημίχρονο έκανε ό,τι ήθελε μέσα στο γήπεδο, κέρδισε εύκολα και δίκαια και έφτασε τους 57 βαθμούς, όντας στην τρίτη θέση. Πάρα πολύ δύσκολα θα χάσει αυτή τη θέση, την δυνητική θέση γοήτρου, η ομάδα του ΑΟ Βραχασίου. Ήρθαμε να παίξουμε ένα παιχνίδι στο Βραχάσι χωρίς άγχος. Τα παιδιά έδωσαν ό,τι μπορούσαν. Η νίκη του Βραχασίου είναι σίγουρα δίκαιη. Πολλά συγχαρητήρια για ό,τι έχει φτιάξει φέτος το Βραχάσι. Θα ήθελα να ευχηθώ στο Βραχάσι και του χρόνου να έχει ακόμα καλύτερη συνέχεια. Εμείς παίζουμε πλέον χωρίς άγχος. Δίνουμε χρόνο στα παιδιά που το αξίζουν από εδώ και πέρα να πάρουν το χρόνο για να έχουν τις ευκαιρίες τους. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο καλό καλοκαίρι και καλή συνέχεια στο υπόλοιπο του σεζόν που έχει απομείνει. Μπήκαμε, καταρχάς ο αγώνας ήταν πολύ καλός. Μπήκαμε στο πρώτο ημίχρονο αποφασισμένοι, ανεξαρτήτως διαφορά στη βαθμολογία. Μπήκαμε να δείξουμε αυτό που είμαστε σαν ομάδα, λόγω των ελλείψεων και τις συνθήκες λόγω σεζόν και αυτά. Ανταπεξέλθαμε σωστά. Στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε πάλι δυνατά. Είχαμε καθαρίσει το παιχνίδι από το πρώτο και δώσαμε ευκαιρία και στα άλλα παιδιά να πάρουν χρόνο συμμετοχής. Θέλω να ευχηθώ στο Βραχάσι καλή συνέχεια με το καλό και του χρόνου, να κατεβεί δυναμικά. Είναι μια πολύ δυνατή ομάδα. Εμάς η ομάδα μας είναι πολύ δυνατή. Έχουμε πολλούς καλούς παίχτες. Κατεβαίνουν πολύ στις προπονήσεις, παιδιά νέα. Να συνεχίσουν έτσι, να μην χάθει το τοπικό στο Λασίδι, γιατί κάθε χρόνο είναι και χειρότερα. Και έχουμε μια καλή σεζόν του χρόνου για όλους μας. Κάναμε ένα καλό παιχνίδι. Στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Οι παίχτες μου έδειξαν την ποιότητά τους. Δημιουργήσαμε αρκετές ευκαιρίες, πετύχαμε 5 γκολ. Δεν απειληθήκαμε σχεδόν καθόλου από την ομάδα του Κουτσουρά. Στο δεύτερο ημίχρονο βάλαμε κάποια παιδιά που δεν έχουν χρόνο συμμετοχής και έτσι έπεσε λίγο ο ρυθμός. Αλλά είμαι πολύ ευχαριστημένος από την προσπάθειά τους. Έχουμε ακόμα 2 παιχνίδια. Να συνεχίσουμε το ίδιο, να τελειώσουμε τη χρονιά πετυχαίνοντας το στόχο μας όπως είχαμε προγραμματίσει. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το επόμενο εντός σας παιχνίδι του ΑΟ Βραχασίου, ούτως ώστε να κλείσει και η χρονιά, το οποίο θα είναι εδώ στο Σύση ξανά με τον ΑΟ Κριτσάς. Αυτά από εμάς, να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο.